Απλά θέλω να συλληπιθώ την οικογένεια του παιδιού, τον πατέρα του, τη μαμά του, την οικογένειά της, όλοι, μάνα και να είναι. Να είναι το τελευταίο θύμα. Έτσι λέγαμε και για τον Άλκη, να είναι το τελευταίο. Παιδιά, καλή είναι η αγάπη για την ομάδα μας, ο φανατισμός, μέχρι εκεί. Τα παραπάνω, τα μαχαίρια είναι για την κουζίνα. Μόνο για την κουζίνα. Τίποτα άλλο. Για σκεφτείτε τώρα, εντάξει, εγώ είμαι εδώ, οι φίλοι του είναι σπίτι, κλαίνε, στεναχωριούνται. Περιμένετε όμως. Εγώ στεναχωρέθηκα και ας μην το ξέρω το παιδί. Για σκεφτείτε όμως τώρα. Όλοι μας έχουμε παιδιά και όσοι δεν έχουμε θα κάνουμε παιδιά. Θα κάνετε παιδιά. Για σκεφτείτε τώρα να πηγαίνει στο γήπεδο και να μην γυρίσει πίσω. Τον πατέρα και τη μάνα σκέφτομαι. Και την ηλικία του 20, πόσο ήταν, 28, 29. Πάει η ζωή του. Δηλαδή γεννήθηκε για να πεθάνει. Κρίμα και πάλι κρίμα και πάλι συλληπιτήρια στην οικογένειά τους, στους φίλους τους, αεξίδες, στην ΑΕΚ γενικά. Να μην ξαναγίνει ρε παιδιά. Είναι αρκετό αυτό που κάνουμε, να πηγαίνουμε στα γήπεδα και να βριζόμαστε μέχρι εκεί. Το παραπάνω, το χώμα που θα μπει μέσα το παιδί αύριο, μεθαύριο, πότε θα μπει, είναι το χειρότερο. Δεν υπάρχει επιστροφή. Κρίμα από το Θεό. Για όλους όσους έχουν χαθεί. Θα ήθελα όποιοι πάρετε τηλέφωνο να συλληπιθείτε την οικογένειά του. Όποιοι πάρετε τηλέφωνο να μιλήσουμε, ό,τι θέλετε, να συλληπιθείτε πρώτα την οικογένεια του παιδιού. Αυτό θα ήθελα να κάνετε. Δηλαδή, η σημερινή εκπομπή δεν είναι σαν τις άλλες εκπομπές. Υπάρχει νεκρός. Κρίμα από το Θεό, κρίμα τα νιάτα του, κρίμα όλα. Και εύχομαι, ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου, να συλληφθεί όποιος το έχει κάνει και να μπει φυλακή. Και όχι 2 χρόνια και 5. Για πάντα. Τέτοιες ποινές πιστεύω θα βάλουν τέλος. Αν και δεν τα ξέρω καλά αυτά τα νομικά και τα... έτσι. Εγώ ξέρω μόνο ότι πέθανε ένα παλικάρι και τώρα δεν ζει. Ενώ θα ήταν με την παρέα του, θα πήγαινε στο γήπεδο χτες. Πού είναι τώρα? Στο χώμα. Θα μπει. Ωραία. Άμα θέλετε να πηγαίνετε γήπεδο και να μην ξέρετε αν θα επιστρέψετε, εγώ θέλω όλοι οι οπαδοί να έχουμε την αγάπη και το φανατισμό, θα πω, μέχρι εκεί. Να ξέρετε κάτι. Πάντα για έναν οπαδό υπάρχει μια κόκκινη γραμμή. Υπάρχει μια κόκκινη γραμμή που αυτή η γραμμή θέλω να πω ότι είναι τα όρια της αγάπης της ομάδος μας, έτσι, το τι πρέπει να κάνουμε. Όταν περνάς την κόκκινη γραμμή, δεν είσαι οπαδός, είσαι κάτι άλλο. Και πας αλλού μετά. Λοιπόν, καλό παράδεισο να έχει και πάλι συλληπιτήρια στην οικογένειά του.